Με αυτά που ακούμε, αλλά θα έλεγα και με αυτά που δεν ακούμε, γιατί υπάρχει μια προσπάθεια συνειδητή από ορισμένους εισηγητές να υποβαθμίσουν κυρίως το στόχο, το σκοπό, τη στρατηγική που έχει αυτό το νομοσχέδιο που συζητάμε. Ποια είναι η γνώμη μας? Με αυτή την νομοθετική παρέμβαση η κυβέρνηση θέλει να συμβάλλει ακόμη περισσότερο από ό,τι σήμερα στην ευελιξία, έτσι ώστε να μπορούν να συγχωνεύονται, να αλλάζουν μορφή οι επιχειρήσεις, κατά κύριο λόγο και δευτερευόντως να μειωθεί η γραφειοκρατία και το κόστος των επιχειρήσεων. Αυτό επιδιώκει το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Η ελληνική καπιταλιστική οικονομία το επιδιώκει αυτό, δηλαδή, γιατί η ελληνική καπιταλιστική οικονομία ανάμεσα σε άλλα διαρθρωτικά προβλήματα που αντιμετωπίζει είναι και αυτό των πολύ μικρών επιχειρήσεων σε σχέση με άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πράγμα που δυσκολεύει τον ανταγωνισμό που όλο και οξύνεται. Αυτό το πρόβλημα λοιπόν έρχεται να λύσει το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Το δεύτερο ζήτημα που θέλουμε να βάλουμε είναι το μοναδικό μέτρο σε αυτή την κατεύθυνση που έχει πάρει η κυβέρνηση το τελευταίο διάστημα? Όχι βέβαια. Αυτή η αναμόρφωση είναι ενταγμένη στη συνολικότερη προσπάθεια αναμόρφωσης και εξυγχρονισμού όλου του εμπορικού δικαίου. Όλο το προηγούμενο διάστημα νομοθετήθηκαν μια σειρά μέτρα για τη διευκόλυνση της δράσης των ομίλων. Μέτρα που απλοποίησαν τις διαδικασίες ίδρυσης και επανίδρυσης εταιριών, μείωση του κόστους λειτουργίας τους, με την αναμόρφωση του δικαίου για τις ανώνυμες εταιρείες, τις εταιρείες περιορισμένης ευθύνης και τώρα με τις συγχωνεύσεις, τις διασπάσεις και μετατροπές των επιχειρήσεων που βοηθούν ακόμη περισσότερο τη συγκέντρωση και συγκεντροποίηση του κεφαλαίου. Και σε αυτή την κατεύθυνση βέβαια δεν τελειώνουμε εδώ με αυτό το νομοσχέδιο. Ήδη σήμερα ο κύριος Υπουργός ανακοίνωσε ότι μέσα σε 2 μήνες έρχεται και νέο νομοσχέδιο με επιπλέον φορολογικά κίνητρα, δηλαδή και άλλο τζάμπα χρήμα στις επιχειρήσεις για να βοηθηθεί αυτή η διαδικασία ακόμη περισσότερο. Και το ερώτημα είναι συγκεκριμένο. Απέναντι σε αυτή την κατεύθυνση που έχει η κυβέρνηση, τα άλλα κόμματα τι λένε? Ποια είναι η θέση των άλλων κομμάτων? Τι λένε παραδείγματος χάρη για την ανάγκη να υπάρξουν συγχωνεύσεις, εξαγορές, συνεργασίες των μικρών επιχειρήσεων? Συμφωνείτε σε αυτό το στόχο της κυβέρνησης? Συμφωνείτε? Συμφωνείτε δηλαδή σε αυτό το βασικό στόχο, στη στρατηγική, την κατεύθυνση που έχει το νομοσχέδιο? Το ίδιο κάνατε και σε όλα τα προηγούμενα νομοσχέδια που ανέφερα προηγούμενα. Τα έχετε άλλωστε ψηφίσει όλοι μαζί. Επομένως, εδώ δυσκολεύεται να βρει εφαρμογή το ιδεολόγημα που έχετε όλοι σας ότι υπάρχουν 2 κόσμοι που συγκρούονται. Αποδεικνύεται ότι όταν πρόκειται για τα συμφέροντα του κεφαλαίου, στο τι πρέπει να γίνει για να είναι ανταγωνιστικό το κεφάλαιο, να αυγατίζει τα κέρδη του, τότε πάλι πάτε όλοι μαζί χέρι-χέρι. Τα βρίσκετε μια χαρά. Αυτή είναι η αλήθεια. Έχετε διαφορές? Βεβαίως έχετε. Αλλά αυτές αφορούν στο πώς αυτός ο στόχος θα υλοποιηθεί, με ποια μέτρα, σε ποιο χρονικό διάστημα, ποιος είναι πιο ικανός να τα υλοποιήσει. Άρα διαφορές ουσιαστικά σε δευτερεύοντα ζητήματα που μπορεί να έχουν και αυτά τη σημασία τους, δεν τα υποτιμώ, αλλά δεν αλλάζουν την κατεύθυνση. Το τρίτο ζήτημα που θέλουμε να βάλουμε. Αυτή η τάση της συγκέντρωσης και συγκεντροποίησης του κεφαλαίου στον καπιταλισμό, σε αυτόν τον τρόπο οργάνωση της οικονομίας δηλαδή που ζούμε, είναι αντικειμενική. Δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Οι ολοένα αυξανόμενες ανάγκες μόνο με τη μεγάλη παραγωγή μπορούν να αντιμετωπίζονται. Κοινωνικές ανάγκες. Αλλά σε αυτόν τον τρόπο οργάνωση της οικονομίας, αυτή η τάση συγκέντρωση υπηρετεί το κέρδος και όχι την κάλυψη των λαϊκών αναγκών. Αυτή η διαδικασία συγκέντρωσης του κεφαλαίου έχει όμως παράλληλα και τεράστιες κοινωνικές επιπτώσεις. Απ' τη μια συγκεντρώνεται ολοένα και περισσότερος πλούτος στα χέρια των λίγων και απ' την άλλη έχουμε την απόλυτη ή τη σχετική εξαθλίωση της εργατικής τάξης και των άλλων λαϊκών στρωμάτων. Οι εργαζόμενοι μάλιστα έχουν τεράστιες επιπτώσεις. Ας δούμε ένα παράδειγμα που έχει σχέση και με το άρθρο 57. Και ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και τα άλλα κόμματα, δηλώσαν την ικανοποίησή τους για τη στάση των φορέων κατά τη συζήτηση
στη σχετική επιτροπή. Δεν λένε όμως ποιοι φορείς, ΣΕΒ, ΣΕΤΕ, βιομηχανικό επιμελητήριο, χρηματιστήριο κτλ. Αυτοί είναι που εκπροσωπούν τα συμφέροντα των εργαζόμενων και των λαϊκών στρωμάτων. Και μπορεί όλοι σας, μαζί με όλους αυτούς τους φορείς, να συμφωνείτε στη δυνατότητα την οποία θα έχει μια επιχείρηση, χωρίς να λυθεί, να μεταβιβάζει μια ή περισσότερες υφιστάμενες εταιρείες έναν ή περισσότερους κλάδους δραστηριότητες. Και έρχομαι τώρα στο συγκεκριμένο παράδειγμα με το άρθρο 57. Αυτές τις μέρες γίνεται μια συζήτηση μεταξύ της κυβέρνησης, των τραπεζιτών και των θεσμών σε εισαγωγικά, δήθεν για το πώς θα σώσουν την πρώτη κατοικία. Όλοι αυτοί δεν μπορούν να κοιμηθούν. Με τη σκέψη μη χαθούν τα σπίτια του λαού. Αυτό είναι το πρόβλημά τους δηλαδή. Βέβαια, όλος ο κόσμος καταλαβαίνει ότι ο πόνος τους είναι άλλος. Πώς θα ξεκαθαρίσουν τα χαρτοφυλάκια των τραπεζών και σε αυτή τους την προσπάθεια, προσέξτε, οι τράπεζες, με την πώληση των κόκκινων δανείων σε κερδοσκοπικά φανς, σχεδιάζουν και την απόσχηση του κλάδου που διαχειρίζεται σήμερα τα κόκκινα δάνεια ή σταδιακά την απόσχεση τμήματων αυτών των κλάδων ή την ανάθεση αυτής της δραστηριότητας σε εργολαβικές εταιρείες. Όμως, μαζί με την απόσχεση του κλάδου θα γίνει και η μεταφορά των εργαζόμενων και όπως γίνεται σε τέτοιες περιπτώσεις, χωρίς εργασιακά δικαιώματα και με σύντομη προοπτική την απόλυσή τους. Κοιτάξτε, σήμερα υπάρχει ήδη εξέλιξη στην Τράπεζα Πυρεώς. Ξέρετε τι λένε στους τραπεζοϋπάλληλους. Ή δέχεσαι να πας δανεισμένος σε μια άλλη εταιρεία που θα πάρει αυτά τα κόκκινα δάνεια ή μπαίνεις στη λίστα, στον κίνδυνο δηλαδή, της απόλυσης γιατί θα είσαι υπεράριθμος πλέον στην τράπεζα. Και υπάρχει σχετική ενημέρωση από διευθυντές στους εργαζόμενους της Τράπεζας Πυρεώς. Είναι σίγουρο ότι θα ακολουθήσουν και οι υπόλοιπες τράπεζες. Και εδώ τώρα η κυβέρνηση και τα άλλα κόμματα δεν πρέπει να παριστάνουν, δεν μπορεί να παριστάνουν τους ανήξερους ή τους αθώους. Υπάρχει συγκεκριμένο πρόβλημα. Οι εργαζόμενοι ήδη είναι σε κινητοποιήσεις για αυτά τα ζητήματα. Και τώρα μπαίνει το ερώτημα. Να ασχοληθείς επί των άρθρων στη συζήτηση. Σε τέτοιου είδους άρθρα, τι να αλλάξεις. Ό,τι και να αλλάξεις, το μάρμαρο θα το πληρώσουν οι εργαζόμενοι. Από τέτοιου είδους άρθρα που υπηρετούν αυτό το σκοπό, δηλαδή τη συγκέντρωση και συγκεντροποίηση του κεφαλαίου, υπάρχουν κερδισμένοι, υπάρχουν και χαμένοι. Κερδισμένοι είναι οι εταιρείες, χαμένοι είναι οι εργαζόμενοι σε αυτές τις εταιρείες. Επομένως, όλα, μα όλα τα άρθρα του νομοσχεδίου υπηρετούν αυτόν τον σκοπό. Τη συγκέντρωση του κεφαλαίου, τη μεγέθυνση των επιχειρήσεων και από αυτήν την άποψη, ό,τι και να τροποποιηθεί στα επιμέρους, δεν αλλάζει η ουσία και ο στόχος του νομοσχεδίου. Που εμείς, να ξαναπώ ότι διαφωνούμε ακριβώς με αυτόν τον στόχο, που συμφωνείται όλα τα άλλα κόμματα. Και γι' αυτόν τον λόγο θα καταψηφίσουμε και όλα τα σχετικά άρθρα του πρώτου μέρους του νομοσχεδίου. Τώρα για το δεύτερο μέρος. Και να κλείνω, κύριε Πρόεδρε, έχουμε πει και στην πρώτη συνεδρίαση της Επιτροπής το ψηφιακό θυματολόγιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποτελεί έναν από τους 7 πυλώνες της Στρατηγικής Ευρώπη 2020 και καθορίζει τους στόχους για την ανάπτυξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέχρι το 2020. Με το ψηφιακό θυματολόγιο τι θέλει να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Καταρχήν, μέσα από την ευνόηση της καινοτομίας θέλει να πετύχει την οικονομική ανάπτυξη και την ανταγωνιστικότητα του ευρωπαϊκού κεφαλαίου. Να αξιοποιήσει δηλαδή τις τεχνολογίες για νέα πεδία επιχειρηματικής δραστηριότητας και τοποθέτησης υπερσυσσωρευμένων κεφαλαίων που δεν μπορούν να βρουν κερδοφόρα διέξοδο, να μειώσει το διοικητικό φόρτο, να ενισχύσει τη δυνατότητα λογιστικού ελέγχου, να εφαρμόσει την ηλεκτρονική τιμολόγηση, να εισάγει διάφορους εξυγχρονισμούς, έτσι ώστε να αυξηθεί η αποδοτικότητα, δηλαδή τα κέρδη των επιχειρήσεων. Κατά τη γνώμη μας, μέσα από το ηλεκτρονικό τιμολόγιο ευνοούνται οι μεγάλοι και αυξάνεται το κόστος για τους αυτοαπασχολούμενους και τις μικρές επιχειρήσεις. Αποτελεί και αυτή η οδηγία μια καλή απόδειξη για το ποιον ωφελούν τα νέα μέσα παραγωγής, οι νέες τεχνολογίες και σε όφελος τίνος αξιοποιούνται. Διαφωνούμε με το σύνολο της οδηγίας και την ενσωμάτωσή της και θα την καταψηφίσουμε συνολικά.